Σαχαρόδης διαβήτης και χρόνια νεφρική νόσος. Είναι αλήθεια πως τα άτομα με σαχαρό διαβήτη συχνά πάσχουν και από χρόνια νεφρική νόσο. Χρόνια νεφρική νόσος ορίζεται όταν το GFR σας είναι κάτω από 60, παρένθεση, το GFR υπολογίζεται από την κρεατινίνη ορού με έναν ειδικό τύπο που θα χρησιμοποιήσει ο γιατρός σας, καθώς επίσης υπολογίζεται και από τον λόγο απέκρισης λευκοματίνης πως κρεατινίνη ούρων του χαίου δείγματος ούρων. Αυτά τα δύο μεγέθη, το GFR δηλαδή και το ACR, καθορίζουν αν έχετε χρόνια νεφρική νόσο. Έτσι λοιπόν, αν το GFR σας είναι κάτω από 60 ή αν το ACR σας είναι πάνω από 30, τότε έχετε χρόνια νεφρική νόσο. Αν όντως συμβαίνει αυτό, οι σύγχρονες οδηγίες και από Ευρώπη και από Αμερική προτείνουν την χορήγηση ενός φαρμάκου που είναι νεφροπροστατευτικό για εσάς. Και μάλιστα προτείνουν το φάρμακο αυτό να μπει ανεξαρτήτως του επίπεδου ρύθμισης της γλυκοζηλιωμένης σας αιμοσφαιρίνης. Δηλαδή, ακόμα και αν ο διαβήτης σας είναι άριστα ρυθμισμένος με μια άριστη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, πρέπει οπωσδήποτε να πάρετε έναν SGLT2 αναστολέα με αποδεδειγμένο όφελος νεφροπροστασίας στα άτομα με σαχαρό διαβήτη τύπου 2, όπως είναι η κάναγλυφλοζίνη, η δάπαγλυφλοζίνη και η έμπαγλυφλοζίνη. Ενημερωθείτε λοιπόν για τη χρόνια νεφρική νόσο και προστατεύστε τα νεφρά σας.